Κυρίες και κύριοι βουλευτές, νομίζω ότι δεν υπάρχει στην μεταπολιτευτική τουλάχιστον πολιτική ιστορία κυβέρνηση η οποία να μην χρησιμοποίησε το γνωστό «παραλάβαμε χάος». Το ακούσαμε και σήμερα εδώ από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας. Χρησιμοποιείται από όλες τις κυβερνήσεις, χρησιμοποιήθηκε κατά κόρο και από την προηγούμενη, προκειμένου βεβαίως να δικαιολογήσουν, και αυτή η δικαιολογία χρησιμοποιείται το πρώτο διάστημα της κυβερνητικής τους θητείας και χρησιμοποιείται ακριβώς για να δικαιολογήσουν, για να αποσύσουν τις δικές τους ευθύνες από το ότι τα προβλήματα όχι μόνο παραμένουν αλλά και οξύνονται. Ένα δεύτερο, ιδιαίτερα στο χώρο της παιδείας που ευδοκιμεί, είναι αυτός ο περιβόητος διάλογος. Δεν υπάρχει κυβέρνηση πάλι στη μεταπολίτευση η οποία να μην προχώρησε σε αυτόν τον διάλογο για την παιδεία, τον εθνικό διάλογο για την παιδεία και ούτω καθεξής. Ενίοτε βέβαια αυτός ο διάλογος διεξάγεται και με γκλόμπς και με χημικά και αυτή είναι μια τακτική που χρησιμοποιήθηκε και πάλι από όλες τις κυβερνήσεις και προχτές από τη σημερινή αλλά και πριν λίγους μήνες από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό και ακούμε με έκπληξη εδώ τον εισηγητή του ΣΥΡΙΖΑ να συμβουλεύει την κυβέρνηση, να ακούει τους αγώνες των φοιτητών και των όλων τέλος πάντων αυτών που διαμαρτύρονται. Όταν και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν δίστασε σε πάρα πολλές περιπτώσεις είτε έξω από το Υπουργείο Παιδείας είτε έξω από τη Βουλή να χρησιμοποιήσει τη βία και την καταστολή. Μερικές φορές μάλιστα και με ιδιαίτερα άγριο τρόπο. Έρχομαι τώρα σε πιο συγκεκριμένα ζητήματα που τέθηκαν από την ενημέρωση που έκανε η πολιτική ηγεσία, ξεκινώντας από την προσχολική αγωγή και την περιβόητη υποχρεωτικότητά της. Το είχαμε πει από την πρώτη στιγμή που ψηφιζόταν αυτή η διάταξη από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, ότι χωρίς υποδομές, χωρίς χρηματοδότηση, χωρίς τέλος πάντων ένα σχέδιο ανέγερσης υποδομών, το να πας να λες ότι θα εφαρμόσεις την υποχρεωτική δίχρονη προσχολική αγωγή, νομίζουμε ότι αυτό αποτελεί κοροϊδία. Δεν διαψευστήκαμε, δυστυχώς επιβεβαιωθήκαμε, αφού απέχει πάρα πολύ από η σημερινή κατάσταση στην προσχολική αγωγή, από μια προσχολική αγωγή η οποία θα γίνεται με σύγχρονους όρους και με τις κατάλληλες βεβαίως παιδαγωγικές προϋποθέσεις. Τι να πούμε. Να πούμε για τα εκατοντάδες, μπορεί και χιλιάδες προνήπια τα οποία αναγκάζονται οι γονείς τους να τα μετακινήσουν χιλιόμετρα επί χιλιόμετρων μακριά από το σπίτι τους για να πάνε σε ένα δημόσιο νηπιαγωγείο. Να πούμε για τα υπερπληθή τμήματα όταν οι ίδιες οι κυβερνήσεις κουρελιάζουν τις δικές τους νομοθεσίες και τα 22 παιδιά τα κάνουν και 25 και παραπάνω από 25. Να πούμε για νήπια, προσέξτε, για νήπια 4, 5 και 6 χρονών να είναι στιβαγμένα σε ακατάλληλους χώρους, σε αποθήκες, σε αίθουσες εκδηλώσεων, σε containers, προκειμένου να εφαρμοστεί αυτή η υποχρεωτική προσχολική αγωγή. Δεν νομίζουμε ότι είναι συνθήκες 21ου αιώνα για την προσχολική αγωγή. Από την άλλη, δεν νομίζουμε ότι μπορεί και να επέρεται η σημερινή κυβέρνηση για το ότι κατάφερε, μας είπε η κυρία Υπουργός, να μειωθούν αρκετά οι Δήμοι, οι οποίοι δεν θα μπορούσαν να συμμετέχουν στη φετινή δεύτερη χρονιά εφαρμογής της υποχρεωτικότητας της προσχολικής αγωγής. Μόνο 13 Δήμοι δεν κατάφεραν, αλλά αυτό που κατάφεραν οι προηγούμενοι έγινε με τους όρους που προηγουμένως είπα. Και τέλος πάντων, επειδή του χρόνου η επόμενη χρονιά είναι κοντά, είναι πολύ κοντά μας, αυτοί οι 40 Δήμοι που απέμειναν για να εφαρμοστεί, δεν είναι τυχαίο ότι πρόκειται για τους μεγαλύτερους Δήμους, για το Δήμο της Αθήνας, για το Δήμο της Θεσσαλονίκης. Και από όσο τουλάχιστον γνωρίζω εγώ για το Δήμο της Θεσσαλονίκης, με επίσημη ανακοίνωση της νέας Δημοτικής Αρχής, για να εφαρμοστεί στοιχειωδώς η υποχρεωτικότητα της προσχολικής αγωγής, απαιτούνται 80 νέες αίθουσες νηπιαγωγείου. Προσέξτε, μιλάμε για αίθουσες. Ενώ θα έπρεπε να μιλάμε για χώρους προσχολικής αγωγής, να έχουν τις κατάλληλες αυλές, να έχουν τους κατάλληλους χώρους. Δεν είναι 4 τείχοι μονάχα για να μπουν 20 νήπια και μία νηπιαγωγός. Προχωρώ. Σχετικά με τους εκπαιδευτικούς,
στα σχολεία. Καλά, δεν χρειάζεται να αναφερθώ. Νομίζω το θέμα έχει εξαντληθεί και προκαλεί, ξέρετε, αυτή η συζήτηση για τους διορισμούς προκαλεί οργή στον εκπαιδευτικό κόσμο. Διορισμοί έχουν να γίνουν μια δεκαετία περίπου. Όλες οι κυβερνήσεις έταζαν. Άλλος, η κυβέρνηση Σαμαρά έταξε 10.000. Ο κύριος Φίλης έταξε 15.000, 20.000. Ο κύριος Γαβρόγλου 20.000. 4.500. Ακόμα δεν έχει γίνει ούτε ένας. Ούτε ένας. Και αυτοί οι 4.500 βεβαίως διορισμοί στην ειδική αγωγή είναι μια σταγόνα κυριολεκτικά στον ωκεανό των ελλείψεων, των τεράστιων ελλείψεων σε αυτόν τον ιδιαίτερα ευαίσθητο χώρο της εκπαίδευσης. Θα αναφερθώ όμως εκτενέστερα παρακάτω. Κοιτάξτε, επειδή το ζήτημα μας απασχολεί και εμάς πάρα πολύ και επειδή υπόθηκε από την κυρία Ζαχαράκη για το πόσο γρήγορα έγιναν φέτος οι προσλήψεις των αναπληρωτών για την πρώτη και τη δεύτερη φάση και για την τρίτη φάση η οποία θα γίνει μέσα Νοέμβρη, προσέξτε, είμαστε μέσα Νοέμβρη, τα σχολεία θα ήδη λειτουργούν επί δύο μήνες χωρίς να έχουν καλυφθεί τα εκπαιδευτικά κενά. Δεν νομίζω ότι πρέπει να είμαστε και ιδιαίτερα περήφανοι γι' αυτό. Αλλά με βάση τα στοιχεία του Υπουργείου, πέρυσι, τη χρονιά δηλαδή 18-19, έγιναν 31.292 προσλήψεις. Εν τω μεταξύ, το καλοκαίρι που μας πέρασε, αποχώρησαν από την εκπαίδευση για διάφορους λόγους, κυρίως για λόγους συνταξιοδότησης, 2.381 εκπαιδευτικοί, επίσημα στοιχεία. Αυτό σημαίνει ότι τα κενά που θα έπρεπε να καλυφθούν, ήταν 33.673. Και λέμε αυτά τα κενά και τα υπολογίζουμε με βάση τον τρόπο που τα υπολογίζει και το Υπουργείο, δηλαδή, ενώ δεν θα έπρεπε, με υπερπληθή τμήματα και ούτω καθεξής. Στην πραγματικότητα μιλάμε για τουλάχιστον 35.000 κενά, ίσως και 38.000 αυτά ακούστηκαν πριν από λίγο, και μέχρι σήμερα οι διορισμοί που έχουν γίνει είναι 26.000 περίπου αναπληρωτές. Αυτό σημαίνει ότι απαιτούνται άλλες 10.000 τουλάχιστον προσλήψεις. Προσέξαμε για να λειτουργήσουν τα σχολεία στοιχειωδώς. Ακούσαμε με προσοχή την κυρία Ζαχαράκη, απέφυγε επιμελώς να αναφερθεί σε συγκεκριμένο αριθμό και αυτό βεβαίως μας ανησυχεί. Αλλά για να δώσω και μια εικόνα για τα κενά σήμερα και για την πραγματικότητα, για να μην μιλάμε μόνο με νούμερα, να πούμε ότι αυτά τα κενά δεν είναι σκέτοι αριθμοί, είναι κλειστά ολοήμερα δημοτικά, κλειστά ολοήμερα νηπιαγωγεία, είναι κλειστά τμήματα ένταξης, κλειστές τάξεις υποδοχής, είναι μαθητές, αρκετοί μαθητές χωρίς παράλληλη στήριξη, είναι πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα που δεν διδάσκονται, είναι δομές εκπαίδευσης και υποστήριξης προσφύγων. Αλήθεια, τι θα γίνει με αυτό το θέμα? Θυμίζω ότι πέρυσι αυτές οι δομές εκπαίδευσης των προσφύγων ξεκίνησαν το Γενάρη. Θα μου πείτε, αν συγκριθείτε με την προηγούμενη κυβέρνηση, έχετε καιρό ακόμα. Έχετε κάνα δύο μήνες ακόμα. Αλλά δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό, ξέρετε. Ήμουνα προχθές σε ένα κέντρο φιλοξενίας προσφύγων και στα Λαγκαδίκια της Θεσσαλονίκης. Η κατάσταση πραγματικά είναι απαράδεκτη. Βλέπουμε παιδιά στην σχολική τους ηλικία να περιφέρονται μέσα στο κέντρο φιλοξενίας αντί να φοιτούν σε μια σχολική δομή. Είναι μαθητές που δεν έχουν καθηγητές στη μουσική, στα εικαστικά, στη θεατρολογία. Και για να γίνω και πιο συγκεκριμένος, ξέρετε, λίγα λεπτά από εδώ, 10 λεπτά, 15 λεπτά με το αυτοκίνητο εδώ στα Άνω Πατήσια, υπάρχει σχολείο, το 59ο Γενικό Λύκειο, στο οποίο οι μαθητές της πρώτης λυκείου δεν έχουν φυσικό. Δεν διδάσκονται φυσική. Όχι στο μακρινό χωριό των συνόρων ή της Υπήρου. 10 λεπτά από το κέντρο της Αθήνας. Ο μαθηματικός αυτό το σχολείο ήρθε στις 9 του Οκτώβρη, ένα μήνα μετά τα μαθήματα. Ποιος θα αναπληρώσει αυτόν το χαμένο μήνα? Στο 68ο Γυμνάσιο Αθηνών, πάλι λίγα λεπτά από εδώ, από τη Βουλή, λείπουν και μαθηματικός, λείπει και φιλόλογος. Ενώ στα Κουφάλια, 30 χιλιόμετρα είναι μια κομμόπολη, μια πόλη έξω από τη Θεσσαλονίκη,
από τις 532 εβδομαδιαίες ώρες διδασκαλίας στο ΕΠΑΛ των Κουφαλίων δεν διδάσκονται οι 158 ώρες. Το 30% δηλαδή των ωρών. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, στα τέλη του Οκτώβρη. Προχωρώ. Στο ζήτημα της ειδικής αγωγής που είπα ότι χρειάζεται, νομίζω, μια ιδιαίτερη αναφορά. Εντάξει, δεν θα σταθώ εδώ στο ότι και η σημερινή κυβέρνηση δεν λέει κουβέντα και ασφαλώς καταλαβαίνουμε ότι θα αξιοποιήσει και θα εφαρμόσει το γνωστό νόμο για τις νέες υποστηρικτικές δομές της εκπαίδευσης. Ένας νόμος που θυμίζω στο ζήτημα της ειδικής αγωγής έβαλε πάρα πολύ μεγάλα εμπόδια στο θέμα της διάγνωσης, αναθέτοντας αυτή τη διάγνωση στο γενικό σχολείο, σε ανθρώπους που δεν έχουν τα κατάλληλα εφόδια και την κατάλληλη κατάρτιση για να ασχοληθούν με το θέμα. Πιθανόν να χαθεί έτσι πολύτιμος χρόνος για την παρέμβαση, την έγκυρη και την άμεση παρέμβαση που χρειάζονται τέτοια παιδιά. Δεν θα μιλήσω γι' αυτό. Ούτε θα μιλήσω για την συμπερίληψη γι' αυτό, και είναι ένα θέμα βεβαίως που ενώνει εδώ και το ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Δημοκρατία και την Ευρωπαϊκή Ένωση, που γίνεται νομίζω ο Φερετζές για να συρρυκνωθούν και για να κλείσουν οι διακριτές ειδικές δομές και όλα αυτά στο όνομα της ένταξης. Μια ένταξη όμως που αν γίνει με το πέταμα και με το στίβαγμα αυτών των παιδιών στα γενικά σχολεία, τότε αυτά τα παιδιά θα οδηγηθούν, το πιθανότερο είναι, σε ακόμα μεγαλύτερη περιθωριοποίηση. Βεβαίως και η συμπερίληψη και η ένταξη είναι ο επιδιωκόμενος στόχος, αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνεται με πολιτικούς όρους, θα πρέπει να γίνεται με επιστημονικούς όρους. Θα ήθελα να σταθώ λιγάκι σε ένα ζήτημα πιο απλό, πιο πεζό αν θέλετε, αλλά πολύ πολύ βασικό. Ξέρετε, και μιλάω για το σύστημα μεταφοράς αυτών των παιδιών στα σχολεία, πέρα από το ότι δεν υπάρχει και σήμερα που μιλάμε, κυρία Υπουργέ, και αν θέλετε μπορείτε να μας διαψεύσετε, δεν υπάρχει ούτε ένα ειδικό σχολείο, ούτε ένα ειδικό σχολείο στη χώρα μας που να λειτουργεί κανονικά με όλο του το προσωπικό. Αλλά έρχομαι στο ζήτημα της μεταφοράς, στο σύστημα μεταφοράς αυτών των παιδιών στο σχολείο, που είναι πολύ κρίσιμο ζήτημα και που ξέρουμε ότι αρκετά παιδιά δεν φοιτούν σε αυτά τα σχολεία επειδή οι γονείς τους δεν έχουν τη δυνατότητα να τα μετακινήσουν. Αυτό λοιπόν το σύστημα μεταφοράς έχει ιδιωτικοποιηθεί σε τέτοιο βαθμό και να κηρύσσονται άγονοι διαγωνισμοί που πάλι εδώ δίπλα, μερικά χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας, στο Εγάλεο συγκεκριμένα, τα παιδιά του ειδικού νηπιαγωγείου αυτισμού του Εγάλεο δυστυχώς δεν μπορούν να μετακινηθούν στο νηπιαγωγείο τους, και μιλάμε για νήπια, για να φοιτήσουν σε αυτό το ειδικό νηπιαγωγείο του αυτισμού. Είναι πολύ συγκεκριμένα ζητήματα που νομίζω αποτυπώνουν την κατάσταση της πολιτικής, η οποία συνεχίζεται βεβαίως ως συνέχεια και της προηγούμενης πολιτικής, της εκπαιδευτικής πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα, για τις μετεγγραφές των φοιτητών, για τις φοιτητικές εστίες, για το οξύτατο αυτό πρόβλημα, το οποίο παίρνει διαστάσεις κοινωνικού, ξέρετε, προβλήματος. Είναι χιλιάδες οι οικογένειες οι οποίες δεν μπορούν, δεν έχουν τη δυνατότητα την οικονομική να σπουδάσουν τα παιδιά τους μακριά από το σπίτι τους. Πού να πάνε αυτά τα παιδιά? Στην ανύπαρκτη φοιτητική μέρημνα, στην ανύπαρκτη φοιτητική στέγη? Γιατί δεν τους δίνετε, το έχουμε πει και στον Υπουργό, το έχουμε προτείνει επανειλημμένα, γιατί δεν τους δίνετε ένα φοιτητικό στεγαστικό επίδομα έκτακτο στο ύψος των αναγκών του ενοικίου που έχουν, μια που και εμείς καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορούν από τη μια στιγμή στην άλλη να ανεγερθούν και να κτιστούν φοιτητικές εστίες. Θέλουμε να θίξουμε βεβαίως και το σοβαρό ζήτημα της κατάστασης αυτή τη στιγμή που υπάρχει στο ζήτημα των λεγόμενων πανεπιστημιοποιημένων ΤΕΗ. Ξεκινώντας από το πρώτο που άνοιξε το δρόμο και συγκεκριμένα το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, να σας πούμε εδώ ότι στην πρώην ΣΕΙΠ οι εξεταστικοί, οι φοιτητές και οι φοιτητήρες δίνουν εξεταστική στα έδρανα των καθηγητών. Όσο για τα εργαστήρια, νομίζω ότι αντί να είναι 20 άτομα, πολλές φορές είναι 30 ή και περισσότερα. Αυτό είναι το πρώτο που άνοιξε το χορό το ΤΕΗ Αθήνας και Πειραιά, που έγινε Πανεπιστημίο Δυτικής Αττικής.
Στο ΤΕΙ της Θεσσαλονίκης τώρα, το οποίο έγινε διεθνές πανεπιστήμιο, υπάρχει μια τεράστια ταλαιπωρία των φοιτητών σχετικά με τις δηλώσεις των μαθημάτων. Γίνονται μπαλάκι κυριολεκτικά οι φοιτητές ανάμεσα σε γραμματείες, σε καθηγητές, για ποια μαθήματα και πόσα πρέπει να περάσουν για να πάρουν το πτυχίο. Υπάρχει μια γενικότερη αναστάτωση γύρω από αυτό το ζήτημα και βεβαίως και εδώ είναι γνωστή η έλλειψη και διαχρονική η έλλειψη καθηγητών και αιθουσών με αποτέλεσμα να στιβάζονται δεκάδες, κάποιες φορές και εκατοντάδες φοιτητές σε απαράδεκτους χώρους. Τα ίδια και στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, το οποίο προήλθε από την συγχώνευση του ΤΕΙ Λάρισσας. Έχουμε στο Βόλο, για παράδειγμα, έχουμε φοιτητές δύο νέων τμήματων να κάνουν μάθημα μέχρι και σε ένα πρώην φροντιστήριο, στις εγκαταστάσεις ενός πρώην φροντιστηρίου. Ενώ στη Λάρισα το κτίριο της ΣΔΟ έχει κριθεί ακατάλληλο και στα εργαστήρια, αντί να είναι 20 άτομα, μαθαίνουμε ότι είναι τουλάχιστον 50. Είναι μια κατάσταση η οποία πραγματικά δεν περιποιεί τιμή για την ελληνική πανεπιστημιακή εκπαίδευση, γι' αυτό και ακούμε με μεγάλη έκπληξη, για να μην χρησιμοποιήσω κάποια άλλη έκφραση, αυτά τα γνωστά ότι θα προσπαθήσουμε να τα πανεπιστήμια μας να καταλάβουν μια θέση ανάμεσα στα 100 ή στα 200 πρώτα. Άφησα για το τέλος ένα ζήτημα που είναι εξαιρετικά σοβαρό και θέλουμε να ευστήσουμε την προσοχή και στην κυβέρνηση για το ζήτημα της καταστολής. Και δεν μιλάω εδώ για την κατάργηση του πανεπιστημιακού ασύλου, για το οποίο μιλήσαμε και στην Ολομέλεια και ήδη έχουν αρχίσει οι αστυνομικές δυνάμεις να σουλατσάρουν μέσα στα πανεπιστήμια. Μιλάμε για τα σχολεία, μιλάμε για τα γυμνάσια και για τα λύκεια. Και είναι αλλεπάλληλα τα κρούσματα και επαναλαμβανόμενα, όπως θα ακούσετε. Στις 27 Σεπτέμβρη, λοιπόν, στο 7ο ΕΠΑΛ της Λάρισσας, γίνεται έφοδος αστυνομικών και 10 προσαγωγές, παρακαλώ, μαθητών του ΕΠΑΛ, γιατί αγωνίζονταν για τα αιτήματά τους. Ζητούσαν καθηγητές, ζητούσαν βιβλία, ζητούσαν εργαστήρια. Αυτό ήταν το έγκλημά τους. Στις 4 Οκτωβρίου τώρα, λίγες μέρες μετά, η εισβολή της αστυνομίας στο 15ο ΕΠΑΛ της Θεσσαλονίκης, στην πρώτη μέρα της κατάληψης που είχε ανάλογα αιτήματα. Μετά από λίγες μέρες, στις 15 του Οκτώβρη, στα Γιάννενα, στο 3ο ΕΠΑΛ, και νέα έφοδος της αστυνομίας προκειμένου να κατασταλούν οι αγωνιστικές διαθέσεις των μαθητών, και στις 16 του Οκτώβρη, δύο εβδομάδες περίπου πριν δηλαδή, στο 2ο Γενικό Λύκειο της Δράμας, παρέμβαση της αστυνομίας, έφοδος της αστυνομίας για να σπάσει η κατάληψη. Δεν ξέρω αν αυτό εντάσσεται στις διαδικασίες του διαλόγου της κυβέρνησης. Θα ακούσουμε εδώ την πολιτική ηγεσία, την άποψή τους γύρω από αυτά τα ζητήματα. Νομίζω όμως ότι είναι καταδικαστέα και βεβαίως δεν πρόκειται αυτά να έχουν το αποτέλεσμα που οι εμπνευστές τους θεωρούν. Γιατί τις κινητοποιήσεις αυτές των μαθητών δεν τις προκαλούν, ξέρετε, άσχετα ζητήματα από τους μαθητές. Τις κινητοποιήσεις τους τις προκαλούν και τις πυροδοτούν οι ίδιες οι ανάγκες τους, τα ίδια τα προβλήματα που βιώνουν αυτά τα παιδιά στα σχολεία τους. Να σταματήσω εδώ και βεβαίως να πω εδώ ότι και για τις τροπολογίες για τις οποίες ακούστηκε ότι έρχονται σε άσχετα νομοσχέδια. Εντάξει, τώρα ας μην ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση για τις τροπολογίες και για το πάρτι που γινόταν με τις τροπολογίες από όλες τις κυβερνήσεις. Εμείς δεν θα μιλήσουμε μονάχα για αυτήν ή για την προηγούμενη κυβέρνηση. Τα έχουμε ζήσει δηλαδή αυτά, τα ζητήματα με τις τροπολογίες. Να κλείσω λέγοντας ότι είναι φυσιολογικό, νομίζω, για τα δύο μεγαλύτερα κόμματα που έχουν τα τελευταία χρόνια και την ευθύνη της διακυβέρνησης να επιχειρούν να τσακώνονται στα επιμέρους και στα δευτερεύοντα για τους σημειοφόρους, για παράδειγμα. Είναι μια διαδικασία επιλογής σημειοφόρων που σημειωτέων άλλαξε μονάχα για το δημοτικό από την προηγούμενη κυβέρνηση και όχι για το γυμνάσιο και το λύκειο, ή να τσακώνονται για άλλα δευτερεύοντα ζητήματα προκειμένου να κρύψουν βεβαίως την στρατηγική τους συμπόρευση και ταύτιση, η οποία αποδείχτηκε, και κλείνω κύριε Πρόεδρε, στο τελευταίο ζήτημα
που ψηφίστηκε εδώ στην Ολομέλεια της προάλλης, το ζήτημα της ισοτίμησης των κολεγίων, με την έννοια ότι η σημερινή ρύθμιση της Νέας Δημοκρατίας ήρθε να πατήσει στην προηγούμενη ρύθμιση της προηγούμενης κυβέρνησης και, εν πάση περιπτώσει, υλοποιούν και οι δύο ρυθμίσεις, και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας, την γνωστή ευρωενωσιακή στρατηγική. Ευχαριστώ.